ασχοληθούμε με ένα θέμα το οποίο θα απασχολήσει αύριο το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αύριο λοιπόν είναι προγραμματισμένο να διεξαχθεί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο που συνεδριάσει στο Στρασβούργο συζήτηση για τις κατηγορίες και παρεμβάσεις του Elon Musk στα ευρωπαϊκά θέματα. Εμείς φιλοξενούμε μέσω Skype τον Ευρωβουλευτή Γιώργο Γεωργίου, ο οποίος βρίσκεται στο Στρασβούργο. Κύριε Γεωργίου, γεια σας. Σας χαιρετώ, μόλις έχω αφιχθεί. Λοιπόν, και πάμε και στην Λεμεσό, όπου έχουμε τον ειδικό στην Κύπρο σε θέματα μέσων κοινωνικής δικτύωσης, αναπληρωτή καθηγητή Μιχάλη Συρβιανό, κοσμήτορα της Σχολής Μηχανικής και Τεχνολογίας του ΤΕΠΑΚ. Κύριε Συρβιανέ, γεια σας. Να τον συνδέσουμε με τον ήχο. Λοιπόν, και εδώ στο στούτιο μαζί μας ο Ευρωβουλευτής ο Κώστας ο Μαυρίδης. Σε ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας. Είναι και εμένα χαρά μου και επίσης να πω ότι αμέσως μετά την εκπομπή σας πηγαίνω κατευθείαν στο αεροδρόμιο για Στρασβούργο. Θαυμάζουμε τις αντοχές σας των Ευρωβουλευτών με αυτό το πήγαινέλα. Λοιπόν, ξεκινούμε μαζί σας, κύριε Μαυρίδη. Αύριο πολύ σημαντική συνεδρία. Μάλιστα έχουμε και πρωτοσελίδα εφημερίδων σήμερα που λένε ότι κάποιοι πιέζουν να φέρουν τον Elon Musk εκεί στο Ευρωκοινοβούλιο για να σας διαφωτίσει για μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και μάλιστα έχουμε βάλει και ένα τίτλο: το Ευρωκοινοβούλιο απέναντι στους ολιγάρχες και τους αλγόριθμους. Ωραία, να ξεκινήσουμε με αυτό. Θέλω να ξεκινήσω τονίζοντας ότι αύριο το πρωί έχουμε συζήτηση στο Ευρωκοινοβούλιο για αυτά τα θέματα που μόλις τώρα έχετε αναφέρει, παρόλο που στον επίσημο τίτλο της συζήτησης του θέματος δεν υπάρχει οποιοδήποτε όνομα Elon Musk ή οτιδήποτε άλλο. Όμως είναι ξεκάθαρο ότι αυτό θα συζητήσουμε. Η δική μου η άποψη, που θεωρώ ότι είναι και η επικρατούσα άποψη με διαφορά, σε αντίθεση με την αναφορά που κάνατε ότι κάποιοι ευρωβουλευτές έχουν δημιουργήσει μια πρόσκληση, μια επιστολή με την οποία καλούν τον Elon Musk τον ίδιο προσωπικά να έρθει στο Ευρωκοινοβούλιο, θεωρώ ότι είναι μειοψηφούσα. Όμως να πω τι κατ' εμέ είναι το ζητούμενο τώρα. Πολύ συνοπτικά. Αγαπητέ μου Κώστα, προκύπτουν δύο τουλάχιστον θέματα σε σχέση με αυτές τις πλατφόρμες μέσων κοινωνικής δικτύωσης ή όπως και αν ονομαστούν. Το ένα είναι καθαρά το νομικό θέμα, θα το εξηγήσω σε μία πρόταση, και το άλλο είναι πολιτικό. Ξεκινώ από το πολιτικό. Είναι δεδομένες από ό,τι φαίνεται οι απόψεις του Elon Musk ή οποιοδήποτε άλλου. Δεύτερον, είναι δεδομένο ότι πρόκειται για δισεκατομμυριούχους οι οποίοι έχουν και ακραίες πολιτικές απόψεις, ταυτοχρόνως έχουν και τεράστια δύναμη οικονομική, αλλά ελέγχουν και τέτοιου είδες πλατφόρμες, οι οποίες όμως, και έρχομαι τώρα στο νομικό κομμάτι, καλός ή κακός, τονίζω ότι το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω στα θέματα τεχνολογίας, όμως αυτές οι πλατφόρμες είναι επί της ουσίας μέσω ενημέρωσης δεκάδων εκατομμυρίων πολιτών ανά τον κόσμο, περιλαμβανομένης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το νομικό κομμάτι λοιπόν, τώρα περάσαμε από το πολιτικό στο νομικό. Εδώ η Ευρωπαϊκή Ένωση, ή ως Ευρωπαϊκή Ένωση, έχουμε θεσπίσει ένα κανονισμό. Είναι και άλλοι κανονισμοί, αλλά τουλάχιστον ένα συγκεκριμένος, που διέπει τις ψηφιακές υπηρεσίες. Μεταξύ άλλων, υπάρχουν αυστηροί κανόνες με βάση τους οποίους οφείλει ο παροχέας να διασφαλίζει κάποια πράγματα, όπως είναι για παράδειγμα η αποφυγή προβολής παρανομιών ή παραπληροφόρησης, ψευδών ειδήσεων. Και επ' αυτού πρόκειται δηλαδή για παραπληροφόρηση. Δεδομένο. Συν η ανησυχία του Ευρωκοινοβουλίου, εσάς δηλαδή, ότι τα μέσα και οι αλγόριθμοι επηρεάσαν τόσο σημαντικά εκλογικά αποτελέσματα, που στη Ρουμανία είχαμε ανάδειξη ηγέτη, έχουμε παρεμβάσεις υπέρ ακροδεξιών κομμάτων στην Ευρώπη. Μάλιστα. Να σας πω, και επειδή έχουν γίνει εκλογές, αλλά είμαστε και εν ώψη κάποιων άλλων εκλογών, αναφέρω δειγματοληπτικά ότι το Φεβρουάριο θα έχουμε εκλογές στη Γερμανία. Άρα κατανοεί κάποιος πόσο σημαντικό είναι, λαμβάνοντας υπόψη και τη λήψη των αποφάσεων στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, όπου απαιτείται ομοφωνία.
Άρα ένα κράτος όπως τη Γερμανία, σκεφτείτε δηλαδή να επηρεαστεί από μια τέτοια κατάσταση. Όμως, εκείνο που θέλω να τονίσω, ίσως θα ακουστεί κάπως αόριστο θεωρητικό, αλλά δεν είναι στην πράξη θεωρητικό, είναι η ποιότητα της δημοκρατίας μας, η οποία στηρίζεται στην σφαιρική ενημέρωση των πολιτών. Δεν λέμε ότι οι πολίτες πρέπει να ενημερώνονται μονομερώς από εμένα ή κάποιους με τις απόψεις μου. Όμως, τελειώνω αγαπητέ μου Κώστα αυτή την παρέμβαση. Όχι, μου δίνετε τροφή γιατί όταν βάζω εγώ θέμα κυπριακό ή θέμα κλιματική αλλαγή και μου βγαίνουν οι απόψεις των αρνητών συνέχεια, ενώ οι απόψεις του Κώστα του Μαυρίδη με την επιχειρηματολογία του την βλέπουν 10 άτομα, γιατί ο αλγόριθμος τον κρύβει τον Κώστα τον Μαυρίδη από το υπόλοιπο κυπριακό κοινό, σημαίνει ότι είμαι εκθέτης στο να επηρεάζομαι από κάποιον, γιατί ακριβώς έχει μια ατζέντα. Αυτό ακριβώς που περιγράψατε, και επειδή ενδεχομένως κάποιοι που μας παρακολουθούν πιθανότατα σκέφτονται τι είναι αυτός ο αλγόριθμος, θα το περιγράψω κάπως απλοϊκά. Πολλοί νομίζουν, έχοντας πρόσβαση σε αυτές τις πλατφόρμες, ότι τη χάνουν ελεύθερης ενημέρωσης όπως οι ίδιοι το επιλέγουν. Όμως, προφανέστατα υπάρχει μια προεπιλογή με αυτόν τον αλγόριθμο που έχετε αναφερθεί, μια διαδικασία δηλαδή η οποία διοχετεύει και προβάλλει συνεχώς συγκεκριμένες μεροληπτικές απόψεις, κάποιες είναι και πολύ ακραίες, ενώ καταβαραθρώνει απόψεις διαφορετικές. Εδώ θα πω και μια τελευταία κουβέντα ως μέρος και της Επιτροπής Οικονομικών. Δεν είναι μόνο θέματα ποιότητας της δημοκρατίας που στηρίζεται στην ενημέρωση. Αυτή είναι η ουσία μας ως Ευρωπαϊκή Ένωση. Το πλεονέκτημα μας είναι η ποιότητα της δημοκρατίας μας. Αλλά πιθανώς να έχουμε και ένα ολιγοπόλιο, το οποίο δεν είναι μόνο οικονομικό. Είναι και στο θέμα της ενημέρωσης το ολιγοπόλιο. Άρα για αυτούς τους λόγους είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα και πολιτικά όπως έχουμε πει, αλλά και καθαρά σε νομική βάση. Πάμε στο Στρασβούργο που θα είσαστε σε λίγες ώρες εκεί πέρα να συναντήσουμε τον κύριο Γιώργο Γεωργίου. Κύριε Γεωργίου. Πέστε μου, σχολιάζω ελεύθερα ή θα ρωτήσετε κάτι? Ναι, σας ρωτούμε για την αυριανή της συνεδρία της Ευρωβουλής για το θέμα των μέσων κοινωνικής δικτύωσης και πώς επηρεάζουν. Προσέξτε, εκείνοι οι οποίοι κατήχαν τα μέσα ενημέρωσης δεν έχουν αλλάξει σε σχέση με σήμερα. Απλώς μιλούσαμε για συμβατικά μέσα ενημέρωσης, τα οποία επιδέχονταν και κάποιο είδους έλεγχο, άσκηση κριτικής και για την μονομέρεια τους. Αν μιλούσαμε για το κρατικό κανάλι, υπήρχε μια κατανομή χρόνου σε προεκλογική περίοδο κλπ. Το ζήτημα με τα σημερινά μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι ότι με έναν πολύ καταλυτικότερο, πολύ πιο αποτελεσματικό και ύποπτον τρόπο, όπως τον περίγραψε ο συνάδελφος μου ο Κώστας ο Μαυρίδης με τους αλγόριθμους, για να μην τα επαναλαμβάνω, ναι, δεν είναι θεωρητικό εκείνο το οποίο ανέφερες, αγαπητέ Κώστα, και μην το υποτιμήσεις. Είμαι βέβαιος ότι δεν το υποτίμησες. Θα το αναδείξουμε όμως ως κορυφαίο ζήτημα. Το θέμα δεν είναι αν θα πάρει την έλεγχο του TikTok σε λίγες ώρες κατά το ίμιση ο Elon Musk, γιατί αυτό θα γίνει, αυτό θέλει να πετύχει ο κύριος Τραμπ. Το ζήτημα έχει να κάνει με την ύπαρξη, με τη συνείδηση μας, με τη διαμόρφωση και την καλούχηση των παιδιών μας, με την ίδια τη δημοκρατία, με το ποιους εκλέγουμε στην εξουσία. Προσέξτε, αυτοί οι βαρώνοι ή μεγιστάνες, όπως αποκλήθηκαν από πρωτοσέλιδο, όπως μας είπες αγαπητέ Κώστα, της ενημέρωσης και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, έχουν αποχαλινωθεί εντελώς. Εδώ μιλάμε για υβριστές έναντι των πολιτικών προσώπων, έναντι θεσμών τους οποίους υποσκάπτουν κατά κόρο. Ο κύριος Μάσκ μιλά με έναν τρόπο απαξιωτικό, αποκαλώντας ηλίθιον τον Πρωθυπουργό, τον Καγκελάριο της Γερμανίας. Υποσκάπτει τον Πρωθυπουργό της Μεγάλης Βρετανίας. Μιλάμε σε εξιστικών τρόπο για τον μέχρι χτες Πρωθυπουργό του Καναδά, τον κύριο Τριντό. Προβάλλει και προωθεί τον κύριο Ρόμπινσον, των ακροδεξιών και καταδικασμένων για ποινικά αδικήματα στη Μεγάλη Βρετανία. Συνομιλεί
με την επικεφαλής του ακροδεξιού φασιστικού αυτέ, τη Γερμανίδα, και λέει τρελά πράγματα. Στο σημείο που να μας αποκαλέσει και τον Χίτλερ ως κομμουνιστή. Άρα μιλάμε για διαδικασίες οι οποίες λειτουργούν πάρα πολύ υποσκαπτικά για την ίδια δημοκρατία την κοινωνία μας, διαμορφώνουν πολιτικές συνειδήσεις. Είδαμε και τα αποτελέσματα αυτής της προβολής της εικόνας σε εκλογικές διαδικασίες σε όλη την Ευρώπη, μη εξαιρουμένης και της μικρής Κύπρου και ονών νοήτο. Άρα επέρχονται επικοινωνιακές καταιγίδες και επιδραστικές συμπεριφορές από όλα αυτά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Είτε είναι ο Μάσκ, είτε είναι ο Μπέζος, είτε είναι ο Ζούκεμπεργκ, που διεκδικούν να διαδραματίσουν ρόλο πλανητάρχη δίπλα σε έναν πλανητάρχη, τον κύριο Τραμπ, ο οποίος έχει δώσει πολύ ανησυχητικά δείγματα γραφής για το τι θα ακολουθήσει τις επόμενες ώρες, μέρες, εβδομάδες και μήνες, τουλάχιστον σε διακηρυχτικό επίπεδο. Οπότε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ευρωπαϊκή Ένωση στο σύνολο έχει να διαδραματίσει τεράστιο ρόλο. Θέλει να το διαδραματίσει. Δεν είμαι απόλυτα βέβαιος. Τα κλειδιά τα κρατά. Έχει υιοθετήσει νομοθετικές πράξεις μέσα από τις οποίες μπορεί να ασκήσει έλεγχο, να επιβάλλει πρόστιμα, να ανασχέσει αυτόν το ανησυχητικό το οποίο επέρχεται ως καταιγίδα. Η κυρία Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν τις τελευταίες μέρες ασθενεί και έχει υποστεί μια πολιτική αφωνία, διότι θα μπορούσε από εκεί που βρίσκεται ή η ίδια η Επιτροπή της να αρθρώσει λόγο για όλα αυτά που συμβαίνουν. Δεν είδαμε να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Πέφτει η μπάλα στα πόδια των Ευρωβουλευτών αύριο όταν θα γίνει αυτή η συζήτηση για να στείλουν μήνυμα ότι οι ευρωπαϊκές αξίες και αρχές πρέπει να διαφυλαχτούν από αυτές τις τρομερές επιθέσεις που υφίστανται από πέραν του Ατλαντικού. Λοιπόν, υπάρχει ένα παράδοξο και περνώ στον κύριο Συρβιανό. Ο Μιχάλης Συρβιανός είναι ο κοσμήτορας της Σχολής Μηχανικής και Τεχνολογίας του ΤΕΠΑΚ. Κύριε Συρβιανέ, μας ακούει ο κύριος Συρβιανός? Μας ακούει, αλλά δεν τον ακούμε προφανώς. Λοιπόν, τώρα σας ακούμε. Υπάρχει μια αντίφαση ότι από τη μια πλευρά αυτοί που είναι κυρίαρχοι στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι οι Αμερικανοί, αλλά αυτοί οι οποίοι θέτουν, βάζουν έτσι κάποια όρια στην αχαλήνωτη δράση τους, είναι η Ευρώπη, είναι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και θέλουμε να ξέρουμε κατά πόσον μπορεί, έχει τις τεχνικές δυνατότητες η Ευρώπη να μπορεί να ελέγξει αυτή την επίθεση η οποία αισθάνεται ότι δέχεται, ιδίως και σε επίπεδο όχι μόνο κοινωνικών αντιλήψεων, αλλά και της ίδιας της πολιτικής ηγεσίας της. Ποιοι θα εκλεγούν και ποιοι δεν θα εκλεγούν. Το νομικό πλαίσιο το έχει, δεν ξέρω αν μ' ακούτε. Σας ακούμε καθαρά τώρα. Ναι. Πολύ ωραία, μέσω του Skype. Το νομικό πλαίσιο το έχει, αναφέρθηκε σε αυτό ο Ευρωβουλευτής μας, ο κ. Μαυρίδης, είναι το DSA, το Digital Services Act. Είναι ο κανονισμός για τις μεγάλες υπηρεσίες online. Και εκεί προβλέπεται ότι έχουν υποχρεώσεις να περιορίζουν το παράνομο περιεχόμενο, όπως πορνογραφικό περιεχόμενο, οτιδήποτε απειλεί τα παιδιά, οτιδήποτε θεωρηθεί παραπληροφόρηση που απειλεί τη συνταγματική τάξη, π.χ. τη δημόσια υγεία ή, για παράδειγμα, τη δημόσια τάξη, τη δημόσια ασφάλεια. Και έχουν ήδη υπογράψει και η Meta και άλλες πλατφόρμες, όπως και η Google, τη υποχρέωση στο λεγόμενο Code of Practice for Disinformation, κώδικας πρακτικής για την παραπληροφόρηση, διάφορες δεσμεύσεις και διάφορα μέτρα που είναι υποχρεωμένες να λάβουν για να περιορίσουν την παραπληροφόρηση. Αναφερθήκαμε πριν στον κύριο Μάσκ. Το X έχει αποσυρθεί εδώ και αρκετό καιρό από το Code of Practice for Disinformation και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή βεβαίως λαμβάνει τα μέτρα της. Το ανησυχητικό βεβαίως, η πολύ πρόσφατη, πολύ ανησυχητική εξέλιξη
είναι οι δηλώσεις του κ. Ζάκερμπεργκ, ο οποίος άλλαξε πλώρη με την εκλογή του κ. Τραμπ, αποφάσισε να αλλάξει και χαρακτήρα και πολιτική ιδεολογία και προσέγγιση και βγήκε, θα το πω ευθαρσώς, συκοφαντικά, πολύ συκοφαντικά και κατηγόρησε τους fact-checkers, τους επαληθευτές γεγονότων. Το πρόγραμμα, το Third Party Fact-Checking πρόγραμμα, στο οποίο συμμετείχε η ΜΙΤΑ και ακόμα συμμετέχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ένα πρόγραμμα στο οποίο υποχρεώθηκε, λόγω των απειλών προστίμων που είχε, επειδή είχαν γίνει σοβαρές παραβιάσεις προσωπικών δεδομένων και αλλίωσης της εκλογικής διαδικασίας το 2016 στις ΗΠΑ, υποχρεώθηκε η ΜΕΤΑ να υιοθετήσει. Και εκεί τι έχουμε? Έχουμε ανεξάρτητους οργανισμούς. Το DNA τους είναι κυρίως δημοσιογραφικό, οι οποίοι πιστοποιούνται από ένα άλλο ανεξάρτητο οργανισμό, το IFCN, το International Fact Checking Network, για την αμεροληψία τους. Δηλαδή έχουμε οργανισμούς που έχουν μεν πολιτικές προκαταλήψεις. Για παράδειγμα, έχουμε και fact-checking οργανισμό που συμμετέχει στο Third Party Fact-Checking πρόγραμμα της ΜΕΤΑ, το οποίο ο ιδιοκτήτης του είναι ο Tucker Carlson, για παράδειγμα, που είναι άκρο δεξιός, Αμερικάνος. Και έχουν τις προκαταλήψεις τους, αλλά είναι πιστοποιημένες ώστε να διασφαλίζουν αμεροληψία. Ξέρετε, όλοι έχουμε προκαταλήψεις, αλλά μπορούμε να διαπιστώσουμε ένα γεγονός ακολουθώντας τις πάγιες και ύψιστες δημοσιογραφικές αρχές ή και επιστημονικές αρχές. Αυτό το πρόγραμμα δούλευε πάρα πολύ καλά, είχε πετύχει να μειώσει κατά πολύ τη διάδοση παραπληροφόρησης στο Facebook και μπορούμε ήδη να δούμε τη διαφορά μεταξύ X, όπου τα πάντα διαδίδονται και έχει γίνει πλατφόρμα παραπληροφόρησης και ρητορικής μίσους, και του Facebook μέχρι τώρα. Ο Ζάκερμπεργκ αποφάσισε να το αλλάξει αυτό, να καταργήσει το πρόγραμμα fact-checking και στην πορεία συκοφάντησε τους fact-checkers ως λογοκρίτες. Αλλά δεν είναι λογοκρισία το fact-checking, είναι απλώς διαπίστωση γεγονότων. Αφού αναφερθεί μια ψευδής είδηση από τους fact-checkers και τεκμηριωθεί γιατί είναι ψευδής, η ΜΕΤΑ είναι που αποφασίζει αν θα την κατεβάσει, αν θα βάλει επισήμανση ή αν θα μειώσει τη διάδοσή της. Οι ίδιοι οι fact-checkers, και εγώ προσωπικά βεβαίως, που έχουμε αντίστοιχο fact-checking οργανισμό στο Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο, το Fact Check Cyprus, είμαστε όλοι ενάντια στη λογοκρισία. Και επειδή μας ακούνε και οι ευρωβουλευτές μας, οι fact-checkers της Ευρωπαϊκής Ένωσης που συμμετέχουμε σε ευρωπαϊκά δίκτυα όπως το European Digital Media Observatory, δεν θέλουμε να χρησιμοποιούνται οι επαληθεύσεις των fact-checkers για να λογοκρίνεται ο κόσμος, να κατεβαίνουν αναρτήσεις κτλ. Θέλουμε να γίνεται επισήμανση. Είναι λεπτά τα όρια μεταξύ λογοκρισίας, επαλήθευσης και ελευθερίας του λόγου. Πάνω απ' όλα θέλουμε ελευθερία του λόγου. Και πολλές φορές δεν είναι μονοπόλιο του κύριου Μάσκ, έτσι, η ελευθερία του λόγου. Όλοι είμαστε φιλελεύθεροι πολίτες, θέλουμε και εμείς την ελευθερία του λόγου, να διασφυλάξουμε τη δημοκρατία μας. Η Ευρώπη αυτό πρεσβεύει. Το fact-checking προσθέτει στον λόγο. Προσθέτει πληροφορία, προσθέτει συγκείμενο. Αυτό που κάνουν ο κύριος Ζούκερμπεργκ και αρκετοί άλλοι με τις πρόσφατες δηλώσεις τους είναι να προσπαθήσουν να καταπιέσουν την ελευθερία του λόγου δημοσιογραφικών οργανισμών, ανεξάρτητων αμερόληπτων οργανισμών. Και ζητούμε βεβαίως τη βοήθεια από τους ευρωβουλευτές μας για να αποκτήσει επιτέλους η Ευρωπαϊκή Ένωση ψηφιακή κυριαρχία και να επιβάλλει τους δικούς τους όρους μέσω της DSA σε αυτές τις πλατφόρμες. Δεν μπορούμε να υιοθετήσουμε το νέο αμερικανικό μοντέλο. Πρέπει να ακολουθήσουν μια πολύ διαφορετική τακτική. Κύριε Στερβιανή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Ο κύριος Στερβιανό θα πρέπει να πάρετε στο Ευρωκοινοβούλιο, να μας δώσει έτσι με την ακαδημαϊκή οπτική. Γνωρίζω ότι καίγεστε, να μην χάσετε το αεροπλάνο. Θέλω μια παρέμβαση έτσι για να ολοκληρώσουμε τον κύκλο. Χάρηκα πάρα πολύ ακούγοντας και την άποψη του κύριου Στερβιανού, τον οποίο πρέπει και εμείς να αξιοποιήσουμε. Τούτου λεχθέντος θα πω δύο σταθερές παράμετρους, παίρνοντας το νήμα από όσα έχει πει. Το πρώτο είναι ότι δεν φοβόμαστε το διάλογο, επιδιώκουμε το διάλογο, επιδιώκουμε την ελευθερία λόγου, αλλά να έχουμε τουλάχιστον δίκαιη μεταχείριση μαζί με όλους τους υπόλοιπους. Το δεύτερο, το ποτάμι της τεχνολογίας και της καινοτομίας δεν γυρίζει πίσω. Άρα σκέψεις ακραίες, να απαγορεύσουμε κλπ. Αυτά θεωρώ ότι είναι άτοπα. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε εργαλεία, να τα ενσωματώσουμε σε αυτή τη ροή της πληροφόρησης μέσω νομοθεσιών, κανονισμών, ούτως ώστε
να μειώσουμε δραστικά τις ψευδείς πληροφορίες και την παραπληροφόρηση. Αγαπητέ μου Κώστα, τελειώνω με μια κουβέντα. Αυτοί οι δισεκατομμυριούχοι έχουν και προφανώς πολιτικές απόψεις, έχουν και επιχειρηματικές απόψεις και σκοπούς, οι οποίες αλληλοσυνδέονται. Εμείς όμως οφείλουμε να προστατεύσουμε το δημόσιο συμφέρον. Ο αγώνας που κάνουμε δεν είναι γιατί, και τελειώνω με αυτό, φοβόμαστε τον διάλογο, αντιθέτως. Έχουμε απόψεις και είμαστε έτοιμοι να τις τεκμηριώσουμε. Αλλά απέναντι σε μια ροή πληροφόρησης όλο ψεύδος και ατεκμηρίωτες πληροφορίες, εμείς είμαστε αδύνατοι, και ειδικά να τελειώσω με αυτό που είπατε στην αρχή, εάν κάποιος πολίτης εκεί έξω έχει την εντύπωση ότι παίρνει σφαιρική ενημέρωση, παίρνει μονομερώς όλα αυτά που έχουν προεπιλεγεί, ενώ τη δική μας άποψη πολύ δύσκολα θα την βρει, μόνο αν το κυνηγήσει. Υπάρχουν εφημερίδες να διαβάσετε. Λοιπόν, και συγγνώμη. Ναι. Και νομίζω εδώ ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπως και το δικό σας, έχουν ένα συγκριτικό πλεονέκτημα το οποίο μπορούν να χτίσουν. Την εγκυρότητα. Να είστε καλά. Κύριε Γεωργίου. Προφανώς προσυπογράφω μέχρι και την τελευταία λέξη από αυτά που είπε ο κύριος καθηγητής. Είναι καλοδεχούμενος και στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο, γιατί με την επιστημονική του επάρκεια θα συμβάλλει σε αυτόν τον διάλογο που αναπτύσσεται. Αλλά να είστε απόλυτα βέβαιος ότι τις απόψεις του κυρίου καθηγητή βεβαίως και τις γνωρίζουν όλοι εδώ πέρα. Εκείνοι που πρέπει να πάρουν τις αποφάσεις, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δηλαδή ή το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Εκείνο που χρειάζεται και απαιτείται, αγαπητέ μου καθηγητά, είναι πολιτική βούληση. Γιατί όντως έχετε δίκιο. Εκείνο το οποίο επιχειρείται να γίνει αυτή τη στιγμή δεν είναι να αποφευχθεί η λογοκρισία. Γιατί μέσα από τους μηχανισμούς που πολύ εύστοχα και εμβριθώς το επιγράψατε, προωθεί τον ακριβώς η ελευθερία του λόγου, απλώς ανακόπτονταν ρατσιστικές, σεξιστικές, ακροδεξιές ή άλλες απόψεις και σκέψεις ή επιχειρήματα τα οποία υπέσκαπταν τη δημοκρατία μας, την κοινωνία κλπ. Εκείνο το οποίο λένε, αγαπητέ Κώστα μου, και τελειώνω, όλοι αυτοί οι οποίοι κυοφορούν αυτού του είδους τις απόψεις εσχάτως, είναι ότι έτσι όπως υπήρχε η ελεύθερη αγορά, ας αφήσουμε χωρίς ελέγχους και λογοκρισία ελεύθερα και τις ιδέες να κυκλοφορήσουν, δηλαδή να πάμε σε αυτό που θα ονόμαζε κάποιος σε ένα ψηφιακό καπιταλισμό, και θα βρει τον τρόπο το σύστημα να δώσει και λύσεις. Καλά, η ελεύθερη αγορά είδαμε τι λύσεις έδωσε και δίνει στον τομέα της οικονομίας. Νομίζω είναι καθήκον των πνευματικών ανθρώπων, του καθηγητή, των συναδέλφων του, εμάς, να βάλουμε έναν φίλτρο σε αυτές τις απόψεις, οι οποίες απειλούν πάρα πολύ το σήμερα και το αύριο των κοινωνιών. Κύριε Γεωργίου, ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Στερβία, ναι. Θα συμφωνήσω βεβαίως με τον κύριο Γεωργίου. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει τα εργαλεία αρκεί να έχει την πολιτική βούληση. Και να είμαστε ενωμένοι όλα τα ευρωπαϊκά κράτη να καταλάβουμε και τους γεωπολιτικούς κινδύνους που αντιμετωπίζουμε μέσω της παραπληροφόρησης, που πλέον θα έρχεται και από την Αμερική. Λέγαμε τόσο καιρό ότι ένα άλλο κράτος είναι ο βασικός δράστης κρατικής παραπληροφόρησης, τώρα έχουμε και από αμερικανική. Και το επερχόμενο μέτωπο που δημιουργείται μεταξύ ΗΠΑ και Ευρωπαϊκής Ένωσης σε αξιακό πλέον επίπεδο, αν όχι και γεωπολιτικό, μην ξεχνάμε και την πρόσφατη ιστορία με την Γρυλανδία, και τα τεράστια οικονομικά συμφέροντα. Αυτό που είπε ο κύριος Γεωργίου είναι πάρα πολύ σωστό. Κυρίως ο Elon Musk αγόρασε το X ακριβώς για να πετύχει, για να αγοράσει ουσιαστικά άμεση πρόσβαση στην ίδια την κυβέρνηση. Και ξέρετε, είναι και λίγο ιδιαίτερο, ο κύριος Musk δεν έχει αγοράσει πρόσβαση, έχει αγοράσει την κυβέρνηση. Να το πούμε και έτσι, είναι εκεί. Θα είναι κάτι σαν υπουργό. Άμα εγκριθεί το νέο υπουργείο που έχει προτείνει ο κύριος Τραμπ, το Dodge, θα είναι υπουργός. Και πρέπει να το δούμε... Αναφύεται μια ελπίδα. Κάποιοι νιώθουν ότι
διαθέτουν και οι δυο τους, Τραμπ και Μάσκ, έναν τεράστιο υπερεγώ που δεν θα αντέξει ο ένας τον άλλο για πολύ καιρό. Ας ελπίσουμε ότι θα γίνει αυτό. Είναι μια ελπίδα. Ταυτόχρονα έχουν πολλά κοινά συμφέροντα. Εμείς βεβαίως στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στα πλαίσια της νομιμότητας, λαμβάνοντας υπόψη τι είναι αληθές και τι είναι επωφελές για τη δημοκρατία μας στην Ευρώπη, μπορούμε να την προστατεύσουμε. Και οι τεχνικές λύσεις, οι τεχνολογικές λύσεις υπάρχουν. Με την τεχνητή νοημοσύνη μπορούμε να εφαρμόσουμε σωστά φίλτρα που δεν περιορίζουν τον λόγο κανενού, ακόμα και να είναι ακραίος λόγος, ακόμα και ο ακραίος λόγος έχει αξία στη δημοκρατία, αλλά δίνουν το συγκείμενο. Ο αναγνώστης ξέρει από πού προέρχεται, υπάρχει διαφάνεια και μπορεί να κρίνει και βλέπει βεβαίως και την άλλη, την επίσημη άποψη. Πλέον ζούμε σε ένα περιβάλλον πληροφοριακό που στο X λέει κάτι ο κύριος Γεωργίου, κάτι ο κύριος Μαυρίδης, λέει κάτι κάποιος άλλος του συκοφαντεί και αυτό που πραγματικά είπανε δεν διαδίδεται. Κύριε Σερβιανέ, ευχαριστούμε πολύ. Κάθε μέρα. Αυτό δεν είναι δημοκρατικό, είναι επικίνδυνο και πρέπει να περιοριστεί μέσω των κανονισμών μας. Και λέω απλά, αγαπητή Κώστα, επειδή έπεσε η τεχνητή νοημοσύνη στο τραπέζι, ότι με την ανάπτυξη της τα πράγματα γίνονται πολύ πολύ πιο επικίνδυνα. Λέω το παράδειγμα το οποίο γράφτηκε προχτές. Δηλαδή μια κυρία στη Γαλλία έπεσε θύμα ενός κάποιου τύπου που εμφανιζόταν ως Brad Pitt και του διοχέτευσε 850.000 ευρώ. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα. Θα παρακολουθήσουμε και αύριο τη συνεδρία εκεί στο Ευρωκοινοβούλιο στο Στρασβούργο και να περιμένουμε έτσι και με αγωνία τα αποτελέσματα και τι θα βγει από εκεί πέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Εμείς, κυρίες και κύριοι, πάμε στην